Την καλησπέρα μου παιδιά σε όλους. Ελπίζω να με λαμβάνετε όλοι σας κανονικά. Σήμερα κάνουμε το δεύτερο live από το χωριό και ελπίζω το stream να είναι εντάξει και να σας ικανοποιήσει η ταχύτητα. Φαντάζομαι πως έχετε πάρει γραμμή, τουλάχιστον οι περισσότεροι. Έχει γίνει και ένας ντόρος ότι η πριγκίπισσα, η βασίλισσα βασικά, η Ελισάβετ πέθανε σε ηλικία 96 ετών και πριν από ένα χρόνο, τον Απρίλιο, πέθανε ο Φίλιππος. Η παράξενη σύμπτωση, η πρώτη που θα σας πω σήμερα, είναι ότι πριν από λίγες ημέρες, νομίζω στις 30 Αυγούστου, απεβίωσε ο Γκορμπατσόφ, ο ηγέτης της Ρωσίας και ο ηθήνων πίσω από την διάλυση και τον διαμελισμό της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Και μάλιστα ο Πούτιν, θα θυμάστε όλοι, πήγε τέλος πάντων, ας το πούμε έτσι, στην τελετή, στην νεκρόσιμη ακολουθία βασικά, άφησε λουλούδια, αλλά δεν ήθελε πάρα πολύ να ασχοληθεί μαζί του, όπως θα είδατε, γιατί τον θεωρούσε ως τον προτεργάτη της διάλυσης της Σοβιετικής Ένωσης, άρα και της υπερδύναμης. Το τι σχέση έχουν όλα αυτά με τους ερπετοειδείς είναι καθαρά δική μου γνώμη και αντίληψη, ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι λίγο πολύ συνεργάζονται, γνωρίζονται και πιστεύω ότι αν μη τι άλλο έχουν κοντινή ή και μακρινή συγγένεια. Και προς το τέλος του βίντεο, κάντε υπομονή, γεια σου αρχαία ελληνικά μυστήρια και Χρήστο Αλβανίτη, προς το τέλος του βίντεο θα σας δείξω επίσης δύο φωτογραφίες οι οποίες πραγματικά είναι πάρα πολύ εντυπωσιακές. Θα ήθελα λίγο παραπάνω να δώσω λίγο ένταση στο μικρόφωνο για να με ακούτε καλύτερα. Αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με το μικρόφωνο και δεν με ακούτε, θα ήθελα να μου το πείτε, γιατί όπως σας είπα και πριν, κάνω stream από το χωριό και δεν ξέρω αν θα με ακούτε καλά. Λοιπόν, πώς ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία, παιδιά, με τους ερπετοειδείς? Σίγουρα υπάρχουν αναφορές και στην Παλαιά Διαθήκη και ούτω καθεξής. Έχουν πάρει από τους Σουμέριους, έχουν κλέψει και έχουν φτιάξει τη δικιά τους ατζέντα οι Εβραίοι χιλιάδες χρόνια αργότερα, με το φίδι το οποίο δελεάζει την Εύα και η Εύα δελεάζει τον Αδάμ και ούτω καθεξής. Και fast forward που λέμε στο σήμερα, βλέπουμε ότι πριν από πολλά χρόνια, ωραία Ηλιάνα, ακούγομαι λέει καμπάνα, γεια σου Φίτο Λαζαρίδη, πριν κάμποσα χρόνια θα θυμάστε ότι είχε βγει αυτός ο τυπάς, ο David Icke, και είχε γράψει το μυστικό όλων των εποχών, ένα βιβλίο 600 σελίδων, 700 σελίδες, το έχω διαβάσει σχεδόν ολόκληρο, παιδιά. Έχω αφήσει νομίζω μόνο κάποια κεφάλαια και για να μην τα πολυλέμε, αυτός υποστηρίζει όχι απλά μόνο ότι η εικονιζόμενη η Ελισάβετ είναι ερπετοειδής, αυτός πιστεύει ότι υπάρχει ένα τεράστιο παγκόσμιο δίκτυο ερπετοειδών, το οποίο έρχεται και αγκαλιάζει ολόκληρη τη γη σε θέσεις κλειδιά, παύλα, ηγετικές θέσεις εξουσίας, όπου αυτοί οι άνθρωποι κυριαρχούν. Και να σας πω ότι υπάρχει επίσης ένα ακόμα βιβλίο, το οποίο το έχω κατεβάσει και σκοπεύω να το διαβάσω και να πάρω κομμάτια και ιδέες και να σας τα δώσω το επόμενο διάστημα. Λέγεται Alien World Order, The Reptilian Plan to Divide and Conquer the Human Race. Δηλαδή η παγκόσμια τάξη των εξωγήινων, το πλάνο των ερπετοειδών να διαιρέσουν και να κατακτήσουν την ανθρώπινη φυλή. Θα σας πω σε λίγο την σύνοψη αυτού του βιβλίου, διότι αυτό το βιβλίο παρουσιάζει μια πάρα πολύ μικρή σύνοψη σχετικά με το πώς αντιλαμβάνεται ο συγγραφέας τους ερπετοειδείς. Τώρα, παιδιά, να σας πω να χτυπήσετε το κουδουνάκι όσοι είστε στο κανάλι της θετικής δοπαμίνης και έχετε κάνει εγγραφή, για να μην χάνετε τα νέα βίντεο που ανεβάζω, και επίσης όσοι με βλέπετε πρώτη φορά να κάνετε εγγραφή αν και εφόσον σας ενδιαφέρει η θεματολογία του καναλιού. Σήμερα σας έχω βάλει μια πάρα πολύ απλή σε σχέση με άλλες φορές δημοσκόπηση. Αν πιστεύετε στους ερπετοειδείς, μέχρι στιγμής 75 οι ψήφοι, πάρα πολλοί ψήφοι σήμερα, το 79% λέει ναι,
και το 29% λέει όχι. Δηλαδή, εγώ μέχρι πριν από λίγα χρόνια, αν μου έλεγε κάποιος πιστεύετε στους ερπετοειδείς, θα έλεγα ενδεχομένως όχι. Λοιπόν, αν και το βιβλίο του Άικ το είχα διαβάσει νομίζω όταν ήμουν στην Αθήνα πριν πάρα πολλά χρόνια. Λοιπόν, καλησπέρα και στον Old Holborn Smoker. Λοιπόν, να προσέχεις το κάπνισμα. Λοιπόν, σήμερα παιδιά θα δώσω πιο πολύ προτεραιότητα σε αυτά που έχω να πω παρά στα σχόλια. Αν και εγώ, πιστέψτε με, κάθομαι κάποιες φορές διαβάζω τα δικά σας τα σχόλια, αλλά επειδή αυτά που έχω να πω είναι πάρα πολύ σοβαρά, όπως διαβάζω και ένα σχόλιο του Manalik 13, το διάβασα το σχόλιο σου να ξέρεις, ακριβώς το ίδιο λέω και εγώ, είναι πάρα πολύ τραβηγμένη η θεωρία, αλλά εν τούτης θα δώσουμε μια εικόνα του τι ακριβώς πιστεύει ο Άικ. Ο Άικ λοιπόν πιστεύει, παιδιά, ότι οι ερπετοειδείς είναι από μια άλλη διάσταση. Άλλοι πάλι πιστεύουν ότι όταν έπεσε ο αστεροειδής στη γη και τη διέλυσε, αυτοί οι ερπετοειδείς βρήκαν, δεν ξέρω πώς, με κάποιον τρόπο καταφύγιο και σώθηκαν, δεν ξέρω πώς, σε μια άλλη διάσταση, από όπου σήμερα τι κάνουν? Απομυζούν τους ανθρώπους. Αυτή είναι η μία η εκδοχή, εντάξει? Αυτή είναι η μία η εκδοχή η οποία τους παρουσιάζει σαν όντα από άλλη διάσταση, τα οποία τι κάνουν? Προκαλούν, στην ουσία είναι σαν ένα είδος δαιμόνων, ας το πούμε έτσι, που τρέφονται από την ανθρώπινη αρνητικότητα, τον πόλεμο, την ματαιοδοξία μας, την έχθρα, τη ζήλια, το μίσος, το φθόνο και προκαλούν καταστροφές στο ανθρώπινο είδος. Όμως, εκτός από αυτό, υπάρχει και μία άλλη μερίδα και πιστέψτε με, και ο Άικ το λέει, ότι ενώ από τη μία ο Άικ λέει ότι όντως ισχύει αυτό με την άλλη διάσταση, λέει επίσης ότι είναι και shapeshifters, δηλαδή μπορούν να αλλάζουν μορφή και να γίνονται ή να φαίνονται άνθρωποι. Με λίγα λόγια, μπορούν να, σε εισαγωγικά, να υβριδοποιηθούν, εντάξει, καλησπέρα αλλά και δαίμονα, να υβριδοποιηθούν και να γίνουν στα μάτια μας ορατοί, ώστε εμείς να μπορούμε να τους αντιλαμβανόμαστε. Τώρα, το αν και κατά πόσον ισχύει αυτό το πράγμα, πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Όπως πολύ σωστά λέει και ο φίλος πιο πάνω, είναι πάρα πολύ δύσκολο να το αποδείξουμε, αλλά θα σας πω κάτι. 2 ταινίες. Η πρώτη ταινία είναι το Stargate, το κανονικό το Stargate, με τον ηθοποιό που έπαιζε στο MacGyver. Το παλιό, όχι η ταινία, η σειρά. Λοιπόν, εκεί υπάρχουν οι Goa'uld, αν τους θυμάστε, οι οποίοι επίσης είναι, νομίζω, ερπετοειδείς, όχι νομίζω, είναι ερπετοειδείς, οι οποίοι τι κάνουν? Αυτοί εισέρχονται, είναι σαν, όχι, δεν θα τους έλεγα σκουλίκια, είναι, τέλος πάντων, είναι σαν μικρά ερπετά, τα οποία εισέρχονται στον οργανισμό, αν θυμάμαι καλά, μέσω του άφαλου, μπαίνουν μέσα στο σώμα, εντάξει, και δημιουργούν στην ουσία έναν κατάλληλο host, εντάξει, έναν κατάλληλο δηλαδή οικοδεσπότη, ένα σώμα οικοδεσπότη, ας το πούμε έτσι, και κάνουν κατάληψη. Τι συμβαίνει λοιπόν όταν οι Goa'uld κάνουν αυτό το πράγμα? Έχουμε 2 οντότητες μέσα στο σώμα, οπότε αν σκοτώσεις τη μία, σκοτώνεις και την άλλη. Για όσους έχετε δει, παιδιά, αυτήν την ταινία με τους Goa'uld, πιστεύω ότι είναι ό,τι καλύτερο είχα δει τουλάχιστον τα προηγούμενα χρόνια. Εντάξει, και μάλιστα το Stargate έδειχνε και τις πυραμίδες, έδειχνε τους εξωγήινους, έδειχνε την Asgard, έδειχνε τους Greys, δηλαδή έκανε μια ολική προσέγγιση στο θέμα και εξωγήινοι και Greys, εντάξει, και Φαραώ και πιο πριν ακόμα οι Goa'uld, και πώς είχαν κάνει αυτήν την εισρωή στην γη και πώς την είχαν κατακτήσει. Άρα λοιπόν έχουμε την πρώτη, αυτή είναι η πρώτη ταινία. Λοιπόν, βασικά σειρά, όπως σας είπα, είναι και ταινία έχει γυριστεί, είναι τεράστια η σειρά, έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, και αν θέλετε να δείτε δηλαδή περισσότερα στοιχεία, έχει και Έλληνες θεούς μέσα, τους πετάει κάπου ενδιάμεσα, θα δείτε, αλλά όχι τόσο πολύ στους Αιγύπτιους. Λοιπόν, εντάξει, αυτό είναι το πρώτο λοιπόν με τους Goa'uld. Η δεύτερη
σειρά είναι νομίζω η σειρά The 100 που παίζει μέσα και αυτή η Ελληνίδα, η μελαχρινή πολύ όμορφη κοπέλα. Λοιπόν, όπου κάποια στιγμή βλέπουμε ότι είναι σε έναν πλανήτη, τέλος πάντων οι άνθρωποι έχουν πάει σε έναν πλανήτη όπου εκεί πέρα οι κάτοικοι, μάλιστα είναι στην τελευταία σεζόν, όπου οι κάτοικοι είναι κανονικοί και υπάρχει και μια ιερατική τάξη, ας το πούμε έτσι, άρχουσα, η οποία άρχουσα τάξη χρησιμοποιεί τον απλό κόσμο ως, το ξαναλέω, host, δηλαδή ως υποψήφια σώματα, και μπαίνουν μέσα τους οι θεοί για να ξαναπάρουν αιώνια ζωή. Δηλαδή η αιωνιότητά τους εξαρτάται από τα σώματα των υπηκόων τους. Και τι γίνεται, έχουν εδώ πίσω στον αυχένα ένα τσιπάκι, ας το πούμε έτσι, βλέπε Neuralink, πλάκα κάνω, δεν το συνδυάζω με το Neuralink, εντάξει, μην πείτε ο θετικός όλα τα συνδυάζει και τα βγάζει από το μυαλό του, όχι. Λοιπόν, έχουν εδώ πίσω στον αυχένα ένα τσιπάκι το οποίο αποθηκεύει την συνείδησή τους, τρομερό να το φανταστεί κανείς, αποθηκεύει τη συνείδησή τους, και όταν έρχεται η στιγμή που το σώμα το παλιό είναι να αποδημήσει εις Κύριον, λοιπόν παίρνουν, το βγάζουν από εδώ, το αφαιρούν και το τοποθετούν στο επόμενο σώμα. Αν έχετε δει, πιστεύω όλοι σας βλέπετε πιστεύω Netflix, έτσι, αυτή η σειρά να φανταστείτε παίζει και στο Netflix, η 100. Λοιπόν, αυτές οι δύο οι σειρές, πιστέψτε με, είναι κατά τη γνώμη μου οι καλύτερες που μπορούν να σας δώσουν μία εκδοχή για το τι ακριβώς είναι η ερπετοειδής. Γεια σου Βίκη, καλησπέρα, και Αλέξανδρε. Λοιπόν, τώρα να προχωρήσω σε αυτό το οποίο σας είχα υποσχεθεί στην αρχή, αυτό το απόσπασμα από το βιβλίο, διότι είναι πραγματικά καταπέλτης. Τώρα, εγώ δεν μπορώ να ενστερνιστώ αυτά που λέει αυτός ο συγγραφέας, εντάξει, μόνο και μόνο χάρη της έρευνας θα το αναφέρω, και στη συνέχεια θα φτάσουμε, παιδιά, στο σημείο που είναι σήμερα το αγαπημένο μου, στις δύο φωτογραφίες που θέλω να σας δείξω, για να καταλάβετε ότι αυτοί που κυβερνάνε μοιάζουν μεταξύ τους, μοιάζουν, και είναι σαν να είναι μακρινοί συγγενείς. Εδώ είναι λίγο που θα ψιλοεπιβεβαιωθεί ο ΑΕΚ όσον αφορά την κοινή καταγωγή των ερπετοειδών, και πιστέψτε με, θα καταλάβετε τι εννοώ. Τις δύο αυτές φωτογραφίες βασίστηκα σε καθαρά δική μου έρευνα, σε καθαρά δική μου συγκριτική έρευνα. Δεν έχω κλέψει, δεν έχω πάρει από πουθενά αυτήν την ιδέα. Το ξαναλέω, είναι δική μου ιδέα, γιατί κάποιοι είπαν ότι αντιγράφω, και όσες φορές έχω πει ότι παίρνω κάτι από άλλο κανάλι, το λέω και λέω, παιδιά, αυτό το πήρα από εκείνον, για να μην πείτε στο τέλος ότι ο θετικός κάνει κλεψιές. Λοιπόν, πάμε λίγο να σας διαβάσω, αν έχετε υπομονή, την σύνοψη του βιβλίου που σας είπα πιο πριν, λοιπόν, η οποία για μένα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, ακόμα και ψέματα να είναι, ακόμα και φαντασία να είναι, τουλάχιστον ο άνθρωπος μας το λέει, έτσι, ότι ενδεχομένως είναι μυθιστόρημα, είναι μυθοπλασία, αλλά δεν είναι όπως κάνουν μερικοί άλλοι που λένε ότι αυτό που σου λέω ξέρεις είναι αλήθεια, αλλά είναι απίστευτο για να το πιστέψει κάποιος. Λοιπόν, πριν προχωρήσω, να δω λίγο αν υπάρχει κάποιο σχόλιο. Ο Χρήστος λέει: αν δεχτούμε την εκδοχή του ΑΕΚ, γιατί θα πρέπει, εάν υπάρχουν, να είναι κακοί? Γιατί θα πρέπει, αν υπάρχουν, να είναι κακοί? Μάλλον έχει να κάνει με την δαιμονοποίηση του φιδιού από την θρησκεία της αγάπης. Πολύ σωστή παρατήρηση αυτή, Χρήστο, που κάνεις. Πάρα πολύ σωστή παρατήρηση. Ναι, γιατί να είναι κακοί? Αυτό πιστεύω ότι έχει να κάνει καθαρά με το γεγονός, με το φίδι που λέγαμε πιο πριν, ίσως και με τους δεινόσαυρους, γιατί ξέρεις από αυτούς βαστάνε, υποτίθεται. Όπως δηλαδή και οι λίζαρδοι σαύρες από εκεί βαστάνε. Εντάξει, τώρα το αν είναι το φίδι δεν ξέρω. Αυτό είναι κάτι που πραγματικά πρέπει ο καθένας να το απαντήσει για τον εαυτό του. Λοιπόν, και εγώ είμαι λίγο αμφιταλαντευόμενος και δεν είμαι σίγουρος τι ακριβώς είναι. Πάμε λοιπόν τώρα να σας διαβάσω την σύνοψη, η οποία είναι, παιδιά, παρόλο που είναι πάρα πολύ μικρή, είναι πολύ εντυπωσιακή. Πολύ εντυπωσιακή, εμένα μου άρεσε πολύ. Δώστε βάση, εντάξει, δώστε βάση, πιστεύω να σας αρέσει.
θα σας μεταφέρει λίγο έτσι σε έναν άλλο κόσμο και όσοι έχετε συνδεθεί τώρα ψηφίστε αν πιστεύετε στους ερπετοειδείς ή όχι. Πάμε λοιπόν. Πριν από πολύ καιρό η Γαλαξιακή Ομοσπονδία έστειλε στην Γη τους Atlantes. Όχι τους Ατλαντές, Atlantes, αν και μοιάζει. Μια δυναμική ομάδα ανθρώπων από τις Πλειάδες στη Γη για να αντιμετωπίσουν την νεότερη αποικία μιας εξωγήινης φυλής η οποία είναι γνωστή ως ερπετοειδής. Η μάχη που ακολούθησε βύθισε την ήπειρο της Λεμουρίας, θα σας πω στο μέλλον για τη Λεμουρία, και οδήγησε τους ερπετοειδείς να καταφύγουν στα υπόγεια κάτω από την Ινδική υποήπειρο καθώς και στην Ανταρκτική. Ικανοί να αλλάξουν σχήμα, shapeshifters, για να φαίνονται ως άνθρωποι, οι ερπετοειδείς διείσδησαν στη συνέχεια στον πολιτισμό των Atlantes, ό,τι λέμε και σήμερα δηλαδή να συμβαίνει στη Γη, απαγάγοντας ανθρώπους και δημιουργώντας υβρίδια ερπετών. Όπως δείχνει ο Λεν Κάστεν, αυτή η τεχνική διείσδυσης, ο συγγραφέας του βιβλίου, λοιπόν, αυτή η τεχνική διείσδυσης και υβριδισμού πριν από μία ολοκληρωτική επίθεση ήταν το σήμα κατά τεθέν της κατάκτησης των ερπετών σε όλο το γαλαξία. Δηλαδή, αυτή είναι η πρώτη συνοψή, έχει και συνέχεια. Δηλαδή, τι κάνουν? Κάνουν διείσδυση και υβριδοποιούν τον πληθυσμό ενός πλανήτη και στη συνέχεια τον κάνουν δικό τους και τον κατακτούν. Εντάξει, γεια σου Ιωάννα μου. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο κομμάτι. Αφηγόμενος την ιστορία της επιρροής της ερπετοκρατορίας στη Γη και την κατάκτηση, προσέξτε, ούτε ενός ούτε δύο, 21 αστρικών συστημάτων, ο Κάστεν, ο συγγραφέας, αποκαλύπτει πως η ανθρώπινη φυλή είναι μπλεγμένη σε μια επιδέξια κρυμμένη πλοκή για την υποδούλωση της ανθρωπότητας και την εκμετάλλευση των φυσικών και βιολογικών πόρων του πλανήτη μας. Εν τω μεταξύ, αυτό κι αν είναι παράξενο, διότι το τι παιχνίδι παίζεται σε όλη τη Γη με τους υδρογονάνθρακες, με τα αέρια, με τα πετρέλαια και πως δεν αφήνουν, υποτίθεται, οι ερπετοειδείς να γίνει η εξαγωγή τους, πως βάζουν, ας πούμε πως βάζουν τους ηγέτες των χωρών, τον Ερντογάν, τον Κούλι και τον κάθε Κούλι, να σφάζονται μεταξύ τους και να μην υπάρχει διεθνής αρμονική συνεργασία, είναι λογικό οι άνθρωποι κάποια στιγμή, παιδιά, να είπαν ότι ρε παιδιά, μήπως όντως υπάρχουν ερπετοειδείς οι οποίοι καταστρέφουν την ομόνοια και τη συνεργασία στη Γη. Εντάξει. Λοιπόν, φαντάζομαι ότι έχετε δει στην Ιαπωνία κάποια γαλματίδια, θα σας τα παρουσιάσω σε επόμενα βίντεο. Όχι μόνο στην Ιαπωνία που έχουν βρεθεί, χωριούτζι λέγονται, αλλά και στους πολιτισμούς της Κεντρικής Αμερικής από το 3000 π.Χ. μέχρι και σήμερα, και στην Αίγυπτο και στην Αρχαία Ελλάδα, παντού, και στην Ινδία, παντού, θα τα πούμε στο μέλλον βήμα-βήμα, παντού υπάρχουν αναφορές για ερπετοειδείς. Παντού. Όταν λέω παντού εννοώ παντού. Δεν υπάρχει, ακόμα και ο Κέκροπς νομίζω, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, ο Κέκροπας, λοιπόν, απεικονίζονταν μισός άνθρωπος και μισός φίδι. Ο ιδρυτής, νομίζω ένας από τους ιδρυτές της αρχαίας Αθήνας, ο Κέκροπς. Οπότε μπορείτε να καταλάβετε πόσο πίσω πηγαίνει αυτή η ιστορία. Λοιπόν, και συνεχίζω. Αποκαλύπτοντας τη συμφωνία του Χίτλερ με τους εξωγήινους, τους ερπετοειδείς, με τους εξωγήινους και την επιρροή των ερπετών στο ναζιστικό κράτος, μοιράζεται ο συγγραφέας έγγραφα που αποκαλύπτουν την διάσωση και την αποκατάσταση ναζί εγκληματιών πολέμου για να βοηθήσουν στον ψυχρό πόλεμο που έγινε αργότερα, ο οποίος στη συνέχεια διεύθυρε πολλά κυβερνητικά ιδρύματα των ΗΠΑ. Εγώ θα έλεγα όχι μόνο των ΗΠΑ αλλά και της Ρωσίας, γιατί είναι πραγματικά εντυπωσιακό, παιδιά, όσο και να μην θέλουν κάποιοι να το πιστέψουν, ότι σε αυτήν την συγκυρία που μιλάμε τώρα, μέσα σε 10 ημέρες, και αυτό αν θέλετε το θεωρείτε συνωμοσιολογικό ή το θεωρείτε μπουρδα του θετικού ή το θεωρείτε σύμπτωση.
Α, Β, Γ. Διαλέγετε και παίρνετε ποιο κουτάκι σας αρέσει και σας βολεύει. Λοιπόν, δεν μπορεί να είναι τυχαίο ότι 30 Αυγούστου πεθαίνει ο Γκορμπατσόφ και 9 Σεπτεμβρίου, 8 συγγνώμη, δηλαδή 9-10 μέρες μετά φεύγει και η Ελισάβετ. Εντάξει, ο οποίος Γκορμπατσόφ, το ξαναλέω, ήταν ο ηγέτης που βοήθησε στο να διαλυθεί η Ενωμένη Ρωσική Ομοσπονδία. Συνεχίζω. Εστιάζοντας σε κρίσιμα γεγονότα της δεκαετίας μετά τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, εξετάζει ο συγγραφέας τους ανθρώπινους συμμάχους των ερπετοειδών, τους Ιλουμινάτι. Υποτίθεται ότι οι Ιλουμινάτι βοηθάνε τους ερπετοειδείς, γι' αυτό και το δολάριο, αν το έχετε προσέξει, καθώς και η πυραμίδα φυσικά. Λοιπόν, ο οφθαλμός που έχει δεν είναι ανθρώπινος, είναι ερπετοειδής, εικάζουν οι ερευνητές. Δεν είναι ανθρώπινος ο οφθαλμός, ο παντεπόπτης οφθαλμός που βλέπουμε να υπάρχει στο δολάριο των Αμερικανών. Εντάξει, οπότε τους βοηθάνε οι Ιλουμινάτι, οι οποίοι ελέγχουν με τη βοήθεια των ερπετοειδών τους μοχλούς της οικονομικής, τεχνολογικής, στρατιωτικής ισχύως σε όλον τον κόσμο μέσω διαφόρων μυστικών εταιριών. Να βάλω μία άνω τελεία, να δω αν τυχόν υπάρχει κάποιο σχόλιο που θα ήθελα να διαβάσω. Επίσης, δεν είναι μόνο το φίδι που παρουσιάζεται από την Εκκλησία ως κακό. Αν παρατηρήσετε την εικόνα του διαβόλου, τον παρουσιάζουν με κέρατα κατσικιού, μάτια σαύρας, ουρά βουδιού και νύχια γάτας. Για αυτούς άλλα όλα τα ζώα, αν μπορούσαν, θα τα παρουσίαζαν σαν δαιμονικά. Εντάξει. Λοιπόν, ενώ ο Σταύρος μου γράφει ότι η φυλή ονομάζεται Drago, από τον αστερισμό του δράκοντα, συμπληρώνει η Ηλιάνα. Πολύ ωραία. Πάμε παρακάτω. Δέρμα με λέπια ψαριού, κόκκινο δέρμα που δείχνει βασανισμένο ανθρώπινο σώμα, σωστά, σάπια δόντια και γενικά οτιδήποτε άλλο τρέμουν οι άνθρωποι, ενώ ο Χρήστος μου γράφει πριν για το σχόλιο μου για τον Κέκροπα ότι ήταν ο Κέκροπας. Ωραία, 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 πολύ ωραία. Λοιπόν, συνεχίζω με την αφήγηση. Λοιπόν, ο συγγραφέας δείχνει, παιδιά, επίσης πως η συνθήκη που έκανε ο Άιζενχάουερ, λοιπόν, με τους γκρίζους, που υπογράφηκε στην αεροπορική βάση Χόλομαν, διαβάζω, το 1954, πριν από περίπου 70 χρόνια, έδωσε στους εξωγήινους την άδεια να ανεβάσουν τους ανθρώπους στα διαστημόπλοιά τους, φαινομενικά για γενετική μελέτη. Εντάξει, ο Άιζενχάουερ με τους γκρίζους 1954, εντάξει, για γενετική μελέτη, σε αντάλλαγμα όμως για εξωγήινη τεχνολογία, και αυτές οι απαγωγές οδήγησαν στη δημιουργία μιας υβριδικής φυλής, δηλαδή τους ξαναστέλνουν πίσω υπό τον έλεγχο των ερπετοειδών, οι οποίοι είναι στην ουσία ανδρίκελα των ερπετοειδών και εκτελούν τις εντολές τους. Άρα λοιπόν μιλάμε για υβριδοποίηση. Εντάξει, τώρα, το αν αυτά τα υβρίδια είναι απλά υβρίδια και ανδρίκελα και εκτελούν εντολές και μετά πεθαίνουν, ή αν υπάρχουν ερπετοειδείς οι οποίοι μεταφέρουν τη συνείδησή τους που σας έλεγα πριν, είτε μέσω του αφαλού είτε μέσω του αφιένα, εντάξει, φαντάζουν τρελά όλα αυτά, αλλά αν υπάρχει έστω και μία πιθανότητα αυτοί να υπήρχαν πάντα εδώ στη γη και να είχαν πάντα τεχνολογία κρυφή και να τα έκαναν αυτά που σας είπα πριν με τον αφαλό και με τον σβέρκο που αλλάζουν συνειδήσεις, αλλάζουν σώμα και μεταφέρουν απλά τη συνείδησή τους, φανταστείτε το. Εξηγεί επίσης πως ο Κέννεντι δολοφονήθηκε από την CIA λόγω των σχεδίων του να εξοντώσει αυτήν την παρουσία των ναζί ερπετών. Σε αντίθεση με τους ερπετοειδείς, οι καλοπροαίρετοι Έμπενς, έτσι λέγονται, υποτίθεται οι καλοί στο βιβλίο που γράφει ο άνθρωπος, εξωγήινοι από την περιοχή Ζέτα Ρετίκουλη, οι οποίοι συνετρίβησαν στο Ρόσουελ
Σύμφωνα με τον συγγραφέα, ο Κάστεν εκθέτει τις κρυφές τακτικές των ερπετοειδών, τη σχέση τους με τους γκρίζους και την προηγμένη γενετική τους βιοτεχνολογία και τις ικανότητες τηλεμεταφοράς, καθώς και αυτά που εμείς πρέπει να κάνουμε για να νικήσουμε τα σχέδιά τους. Και θα σας πω δύο πράγματα ακόμα. Το ένα είναι ότι πριν από λίγες ημέρες, γεια σου Νίκο, πριν από λίγες ημέρες είδαμε ξανά μία τέλεια φωτογράφηση ενός υπτάμενου αντικειμένου άτια στο Μεξικό. Μια τέλεια φωτογράφηση, όποιος θέλει μπορεί να την αναζητήσει στο Twitter. Δηλαδή αν με τη λήξη του σημερινού live πατήσετε εξωγήινο σκάφος παύλα άτια στο Μεξικό, θα σας το βγάλει κατευθείαν. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, γιατί κάποιοι λένε ότι πώς ταξιδεύουν. Εντάξει, δεν έχω ιδέα παιδιά πώς ταξιδεύουν, ούτε τι κάνουν, ούτε τι χρησιμοποιούν, ούτε αν είναι τεχνολογία γήινη ή όχι. Το δεύτερο είναι στο Ισλάμαμπατ, στο Πακιστάν. Πριν από περίπου 5-6 μήνες, λίγο πριν την έναρξη της σύραξης της Ρωσίας με τους Ουκρανούς, θα θυμάστε, κάπου γύρω στις 15 με 20 Φεβρουαρίου του 2022, ένας νομίζω Πακιστανός τράβηξε για 20 λεπτά, γιατί κάποιοι υποστηρίζουν μέχρι σήμερα ότι ρε παιδιά δεν υπάρχουν φωτογραφίες high definition, δεν υπάρχει τίποτα. Λοιπόν, αυτός λοιπόν τράβηξε 20 λεπτά βίντεο, ένα UFO, 20, εκ των οποίων τα 13 τα ανέβασε στο YouTube και τους λέει παιδιά, να το, αυτό το βίντεο εγώ το ανέβασα στο κανάλι και ίσα που έκανε 100, 150, 200 προβολές, δεν το πήρε κανείς χαμπάρι, κανείς. Λοιπόν, αυτό λοιπόν το βίντεο του τυπά δείχνει ένα άτια, ένα UFO πάνω από το Ισλάμαμπατ να κάθεται εκεί για περίπου 20 λεπτά. Τώρα, ποιοι είναι, τι είναι, γιατί το κάνουν, δεν ξέρει παιδιά πραγματικά κανένας. Λοιπόν, ναι, σωστό αυτό που λέει για τους σεισμούς. Όλους τους σεισμούς λοιμούς και πολέμους βλέπουν, πραγματικά έτσι είναι. Αυτό με έχει κουράσει και εμένα. Λοιπόν, καλησπέρα και στον Νάξος Χορ, αν το διαβάζω καλά. Λοιπόν, ωραίο σχόλιο από τον Maverick. Σιγά μην ανακοινώσουν την ύπαρξη εξωγήινης ζωής, δεν τους συμφέρει, διότι μετά θα πάβανε οι πόλεμοι και οι θρησκείες, λέω εγώ, και οι περισσότερες θρησκείες, το γράφεις, θα πέθαιναν, που αποτελούν και το όπιο των λαών. Μπράβο, έτσι ακριβώς είναι. Ενώ η Λίτσα μου γράφει ότι το βίντεο, λέει, το έχει δει και αυτή. Λοιπόν, πολύ σωστά επίσης ένα σχόλιο Manalik 13 που λέει άλλη φυλή πλανήτης η Grace και άλλοι Reptilians, όμως πολύ σωστά, μην μπερδευόμαστε, διαφορετικές ατζέντες, λογικά ο καθένας, αν φυσικά ισχύουν όλα αυτά, έτσι, φυσικά αν όλα αυτά ισχύουν, γιατί εμείς από εδώ κάτω αυτή τη στιγμή είμαστε απλά στην αναζήτηση. Ενώ έχουμε και ένα πολύ ωραίο σχόλιο παιδιά από τη Νέα Υόρκη, από την Μίρκα Χατζή, που γράφει όλα υπάρχουν και ακόμα περισσότερα. Καλό μεσημεράκι από τη Νέα Υόρκη. Γεια σου Μίρκα, νομίζω πρώτη φορά που μας γράφει η Μίρκα και χαίρομαι πάρα πολύ που μια Ελληνίδα μας βλέπει από τόσο μακριά και θα χαρώ πάρα πολύ αν μαζί με τους υπόλοιπους είσαι και εσύ στα live μας. Λοιπόν παιδιά, και φτάνω στο πιο σημαντικό και πιο κομβικό σημείο του σημερινού του live και νομίζω ότι πραγματικά θα πάρετε πλάκα και θα σας αρέσει. Και πριν σας το δείξω, να σας υπενθυμίσω για άλλη μια φορά, όσους είστε πρώτη φορά στο κανάλι, να κάνετε εγγραφή, και όσους είστε να χτυπήσετε το ρημάδι, το κουδουνάκι, γιατί μου έχουν φύγει και εμένα οι αδένες από το να το λέω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα να πιω λίγο νερό. Λοιπόν, σας είχα πει λοιπόν στην αρχή παιδιά ότι έκατσα και έψαξα αυτά που έλεγε ο Άικ. Και έλεγε λοιπόν ο Άικ ότι, επιτρέπετε λίγο,
Έχω κουραστεί. Ένα τσάφ. Λοιπόν, Tropical Mango, Bulgaria. Λοιπόν, έκατσα λοιπόν και έψαξα να βρω αυτά τα οποία λέει ο David Icke. Και τι λέει? Ότι αυτοί όλοι οι ερπετοειδείς στην γη, η τελευταία τους γνωστή απικία κατοικία ήταν ο Κάφκασος. Δεν δίνει συγκεκριμένα που ήταν, λέει ότι ήταν ο Κάφκασος. Γελάει ο Νίκος. Ευχαριστώ πολύ, Μίρκα, για αυτό που γράφεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό που γράφεις. Λοιπόν, να είσαι καλά. Πολύ λίγοι άνθρωποι έχουν την καλοσύνη σου στην εποχή μας. Λοιπόν, λέει λοιπόν ο Άικ ότι αυτοί όλοι έχουν κοινή καταγωγή τον Κάφκασο. Ωραία. Και ότι εκεί ήταν ανέκαθεν η έδρα τους. Τώρα, Tropical Mango. Τώρα θα πείτε τι σχέση έχει αυτό με τα σημερινά δεδομένα. Θα σας πω. Ποια χώρα είναι στο ΝΑΤΟ και δεν θα έπρεπε να είναι? Ποια χώρα είναι η μοναδική χώρα που έχει Ισλάμ και είναι στο ΝΑΤΟ? Η Τουρκία. Ποια χώρα έχει μεγάλο μέρος του τότε Κάφκασου στο βόρειο-ανατολικό πλευρό της και συνορεύει με το Αραράτ, με την Αρμενία? Η Τουρκία. Δεν ξέρω λοιπόν αν είναι αγαπημένο τους χώρα ή όχι. Δεν ξέρω αν το κάνουν επειδή κρατάνε από εκεί. Ποιος μαρτύρησε στον Κάφκασο και τον ελευθέρωσε ο Ηρακλής? Ο Προμηθέας. Λοιπόν, ναι, με τις ταινίες προσπαθούν λίγο να μας δείξουν την αλήθεια και μας προειδεάζουν. Είναι αυτό που έλεγε πριν από λίγες μέρες μια φίλη μου, ότι στις ταινίες λένε την αλήθεια και στις ειδήσεις λένε ψέματα. Λοιπόν, όσοι έχετε αντέξει μέχρι στιγμής, πιστεύω ότι θα ανταμυφθείτε με την πρώτη πληροφορία που σας έδωσα για την Τουρκία, ότι είναι η έδρα. Μην με ρωτήσετε γιατί, εγώ το πιστεύω πλέον όσο τίποτα άλλο στον κόσμο, ότι η Τουρκία, το βάθος της Τουρκίας, όχι μόνο το βάθος της Τουρκίας που συγγενεύει με τον Κάφκασο, αλλά και κάτω που είναι το Γκιουμπέγκλι Τέπε και δίπλα ακριβώς το Καραχάν Τέπε, που είναι δύο αρχαιολογικές τοποθεσίες που έχουν τεράστια σημασία προφανώς για τους ερπετοειδείς. Απλά εμείς δεν έχουμε ιδέα και πιστέψτε με, αυτοί ξέρουν, εμείς δεν ξέρουμε. Αυτοί ξέρουν, εμείς δεν ξέρουμε. Το Γκιουμπέγκλι Τέπε το είχαν θάψει. Το είχαν θάψει όλο μόνοι τους. Το γιατί αυτοί ξέρουν μόνο. Λοιπόν, άρα λαμβάνει η χώρα μια παγκόσμια τεράστια συνωμοσία. Και ξέρουν πολύ καλά αυτοί για ποιο λόγο το κάνανε. Και σήμερα ξέρετε και εσείς τι συμβαίνει. Εντάξει, η Τουρκία λοιπόν για κάποιο λόγο ήταν και παραμένει το αγαπημένο παιδί τους. Προφανώς δεν ξέρω γιατί. Ίσως προσγειώθηκαν εκεί, έζησαν εκεί, κατάγονται από εκεί, βγήκαν από εκεί. Δεν ξέρω. Τους κάνουν όλα τα χατήρια. Τους βλέπετε. Κάθε μέρα βγαίνει ο Ερντογάν, θα μπούμε, θα έρθουμε. Ξαφνικά ένα πρωί, ξαφνικά ένα βράδυ, ξαφνικά ένα πρωί, ξαφνικά ένα βράδυ. Θα έρθουμε. Και τους αφήνουν να κάνουν ό,τι θέλουν. Δίνουν drones στους Ουκρανούς, φίλοι με τους Ρώσους, φίλοι με τους Αμερικάνους, μπαίνουν στη Συρία και ούτω καθεξής. Λοιπόν, να δω αν έχετε κάποιο σχόλιο και... έλεος. Λοιπόν, ούτε Μογγόλ, αφήστε τους Χαζάρους, ούτε Μογγόλ ούτε Χαζάρι. Γιώργο, θα δεις πού πάει το πράγμα. Λοιπόν, κάτσε λίγο, ένα λεπτό. Δεν θέλω να φαίνεται αυτό το σχόλιο. Έλεος. Λοιπόν, είστε έτοιμοι? Θα σας δείξω λοιπόν τις δύο φωτογραφίες που σας έλεγα πριν
και θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας. Ετοιμαστείτε. Ο ένας που θα σας δείξω τώρα, και θα ήθελα σήμερα να κάνετε κοινοποίηση του βίντεο αυτού μόνο και μόνο για το λεπτό το συγκεκριμένο που θα σας δείξω αυτή τη φωτογραφία και να μου πείτε τι πιστεύετε. Ο ένας είναι Τούρκος πολιτικός. Γιατί επιμένω στην Τουρκία? Γιατί πιστεύω ότι η Τουρκία είναι το κέντρο των ερπετοειδών. Ο ένας είναι Τούρκος πολιτικός, ακροδεξιός, και προφανώς σχετίζεται με τους γκρίζους λύκους. Ο άλλος είναι πρώην πρόεδρος της Αμερικής. Να δούμε λίγο αν έχουν μεταξύ τους ομοιότητα ή όχι. Πάμε. Λοιπόν, για να δούμε. Λοιπόν, ο αριστερός είναι ο George Bush Jr. παιδιά. Ο δεξιός που βλέπετε να απεικονίζεται είναι ο Μπαχτσελή. Και δεν ξέρω τώρα βέβαια αν μπορώ να μπω κάπου και εγώ εδώ πέρα στο frame. Λοιπόν, ωραία, να μπω έστω έτσι. Εδώ. Παιδιά, είναι απίστευτη η ομοιότητα. Πέστε μου ό,τι θέλετε. Μπορεί, ναι μεν, να με μικρύνω κι άλλο. Okay. Λοιπόν, μπορεί να έχει ζαρώσει λίγο το πρόσωπο του Μπαχτσελή, αλλά παρατηρήστε πόση καταπληκτική ομοιότητα έχουν μεταξύ τους. Είναι απίστευτο. Θέλετε το πρόσωπο, θέλετε τα χαρακτηριστικά εδώ στα μάγουλα, θέλετε την μύτη, θέλετε την έκφραση των ματιών τους, μέχρι και τα μαλλιά, τι θέλετε, θέλετε τα αυτιά. Είναι τόσο πασιφανής η ομοιότητα που λέω ότι μόνο ένας τυφλός θα μπορούσε να την παραβλέψει. Και το ξαναλέω, και τους δύο τους χωρίζουν χιλιάδες χιλιόμετρα, και οι δύο ασχολούνται με την πολιτική, και οι δύο έχουν καταστρέψει τους λαούς και το Αφγανιστάν, αλλά εντάξει, οι Τούρκοι όχι τόσο πολύ, δεν μπόρεσαν, και της Μεσοποταμίας. Κοινή πολιτική ατζέντα. Κι ας μην είναι ο Μπαχτσελή Ταγίπ Ερντογάν και στην κορυφή. Σκεφτείτε όμως μόνο ότι χωρίς τον Μπαχτσελή ο Ερντογάν δεν θα μπορούσε να κυβερνάει στην Τουρκία. Λοιπόν, χωνέψτε λιγάκι αυτή τη φωτογραφία. Λοιπόν, χωνέψτε λιγάκι αυτή την φωτογραφία και θα σας πάω σε λίγο στην δεύτερη. Ο Κογιουμτζίδης μου γράφει ότι μοιάζουν. Μοιάζουν, φυσικά και μοιάζουν. Λοιπόν, πάμε να δούμε και την δεύτερη. Αλήθεια, έχουν ομοιότητα, μου γράφει ο Άσχαρ Λάμπος, αλλά υπάρχει και μια παροιμία που λέει άνθρωπος ανθρώπου μοιάζει. Σίγουρα, αλλά σκέψου μόνο αδερφέ ότι ο ένας Άρη είναι, υποτίθεται, Τούρκος, υποτίθεται. Λοιπόν, ωραίο σχόλιο του Κυριακού. Λοιπόν, ο ένας είναι Τούρκος, καλησπέρα και στην Κύπρο μας. Λοιπόν, ο ένας είναι Τούρκος και ο άλλος είναι Αμερικάνος. Λοιπόν, πάμε και στην δεύτερη φωτογραφία. Εντάξει, με ξεπερνάει. Λοιπόν, την αφήνω λιγάκι παιδιά να τη χωνέψετε και αυτή τη φωτογραφία. Και τώρα μπορεί η προηγούμενη φωτογραφία να μην σας εντυπωσίασε. Λοιπόν, εμένα πάντως, επειδή έχω ένα θέμα λιγάκι έτσι με τα πρόσωπα και τα κατηγοριοποιώ στον εγκέφαλό μου πιο εύκολα από μερικούς ανθρώπους, μου φαίνεται μεγάλη ομοιότητα του Bush με τον Μπαχτσελή, όπως μου φαίνεται παιδιά και αυτών των δύο. Ο αριστερός παιδιά είναι ο David Rockefeller και ο δεξιός είναι ο George Soros. Λοιπόν, τι κοινό έχουν αυτοί οι δύο, από πού να ξεκινήσει κανείς και από πού να τελειώσει. Κοινή πολιτική, οικονομική, γεωπολιτική, γεωστρατηγική ατζέντα, σιωνιστική, φιλοσιωνιστική, και οι δύο εμπλέκονται σε οτιδήποτε έχει σχέση με οικονομικά σκάνδαλα, είτε με πετρελαϊκά, είτε με οικονομικά, είτε με ορυχεία, με διαμάντια, με χρυσό, με μεταλλεύματα, και είναι πασίγνωση σε όλο τον κόσμο, δισεκατομμυρίουχοι φυσικά. Ο αριστερός έχει
πεθάνει μετά από 6 επιτυχημένες μεταμοσχεύσεις νεφρών και νομίζω 2 ή 3 εγχειρήσεις καρδιάς, και ο δεύτερος νομίζω ζει ακόμα. Ναι, νομίζω πως ζει ακόμα. Λοιπόν, δείτε επίσης, όταν λέμε για ερπετοειδείς, εννοούμε επίσης, παιδιά, την έκφραση, έτσι, για να καταλαβαίνετε. Δεν εννοούμε μόνο το μοιάσιμο. Αυτοί μοιάζουν, λέει ο Βαγγέλης. Λοιπόν, τι κοινό έχουν αυτοί οι δύο, θέλουν σιδέρωμα, μου γράφει η Ηλιάνα. Λοιπόν, είναι απίστευτο ότι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν, δηλαδή δεν υπάρχει έτσι. Η ομοιότητα είναι, παιδιά, να τρελαίνες, είναι να κοπανάς το κεφάλι σου, όπως εκείνα τα γκίφι που έχεις στο Facebook. Λοιπόν, η ομοιότητα είναι πασιφανέστατη, και όχι μόνο αυτό. Όταν οι εκφράσεις του προσώπου, των ματιών, των ρητίδων μοιάζουν, δείχνει ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν επίσης κοινή ψυχολογία. Εντάξει, και αυτό εξωτερικεύεται προς τον έξω κόσμο. Πιστεύω ότι αυτή η φωτογραφία να σας έκανε πολύ πιο μεγάλη εντύπωση από ότι η προηγούμενη, και εμένα φυσικά, αλλά και πάλι σας το λέω ότι αυτή τη στιγμή εγώ έκατσα και έψαξα μόλις 2 φωτογραφίες από 4 ηγετικά πρόσωπα, έτσι. Λοιπόν, φανταστείτε τι θα μπορούσε να κάνει ένας αλγόριθμος. Σκεφτείτε λιγάκι τι θα μπορούσε να κάνει ένας υπερυπολογιστής. Να πάρει από Αγγλία, από Νέα Ζηλανδία, από Καναδά, από Αυστραλία, από περιοχές που έχουν αυτοί, από Τουρκία, από περιοχές που έχουν αυτοί υπό τον έλεγχό τους. Και φανταστείτε τι θα μπορούσε να βγάλει σε ομοιότητες. Γιατί σας το ξαναλέω ότι η βάση τους, και αν πάρουμε και τον Κεμάλ Ατατούρκ και το συγκρίνουμε, επίσης θα βρείτε πολλές ομοιότητες με ηγέτες της Αμερικής και ενδεχομένως και της Αγγλίας. Και φυσικά και της Γερμανίας, εννοείται. Αλλά περισσότερες στην Αγγλία και στην Αμερική. Εντάξει, διότι η γενέτειρα του Κάφκασου των ερπετοειδών έχει αφήσει πολλούς στην σημερινή Τουρκία, αλλά πολλοί μεταναστεύσανε. Γιατί τι κάνουν? Ακολουθούν το χρήμα και την εξουσία. Και από τα παλιά χρόνια μέχρι και πριν 10.000 χρόνια μέχρι σήμερα, κάποιοι κάζουν ότι αυτό συμβαίνει, παιδιά. Αλλάζουν υπήρους, αλλάζουν χώρες, αλλάζουν κέντρα εξουσίας, και ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα, Παρίσι, Λονδίνο και Ουάσιγκτον, το ξαναλέω, Παρίσι, Λονδίνο και Ουάσιγκτον είναι οι 3 μεγαλύτερες έδρες που έχουν οι ερπετοειδείς στην φαρέτρα τους. Εντάξει, λοιπόν, νομίζω ότι με όλες αυτές τις πληροφορίες που πήρατε σήμερα λάβατε μια πρώτη δόση του τι ακριβώς πρεσβεύουν οι ερπετοειδείς, και ελπίζω αν κάτι σας κόλλησε το μυαλό ή δεν σας διευκρινίστηκε αρκετά, ξαναδέστε το, παρακολουθήστε το ξανά, γιατί κάποιες φορές λέμε ότι κατάλαβα τι είπε αυτός, αλλά δεν τα αποθηκεύει όλα το μυαλό. Λοιπόν, ελπίζω λοιπόν να σας βοήθησα αρκετά να καταλάβετε τι πρεσβεύουν οι ερπετοειδείς, τι είναι, και υπάρχει και μια σειρά στο Netflix, παιδικό, Inside Job λέγεται, η οποία σειρά είναι διακομωδεί τους ερπετοειδείς, εν τούτης αξίζει και αυτή να την παρακολουθήσετε, γιατί και αυτή δείχνει αυτόν τον αστικό πλέον μύθο να παίρνει σάρκα και οστά. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά θα σας καληνυχτήσω με ένα τελευταίο σχόλιο της Ηλιάνας. Μου γράφει: Γιάννη, και οι Κινέζοι έχουν άμεση σχέση με τους δράκοντες, τα κλαμακάν. Βλέπε σύνης ο πιτιοκάμπτης. Τα έχω δει αυτά, Ηλιάνα, τα έχω διαβάσει, και προς το παρόν κρατάω μικρό καλάθι για τους σύνες, για τους Κινέζους. Θα τα πούμε αυτά σε επόμενα επεισόδια. Εσείς, παιδιά, να συγκρατήσετε αυτά που είπαμε σήμερα, Κάφκασος, ερπετοειδείς και τα νέα τους τα κέντρα, τι πρεσβεύουν και τι ακριβώς είναι, και ποια ακριβώς είναι η ατζέντα που έχουν πάνω στη γη. Όταν διαβάσω το βιβλίο
του συγγραφέα και το τελειώσω, εννοείται πως θα επανέλθω με νεότερο βίντεο και θα πούμε ακόμα περισσότερα. Αυτά παιδιά από μένα, εύχομαι σε όλους καλό βράδυ και τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο. Και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να χτυπήσετε το κουδουνάκι. Καλό βράδυ σε όλους, γεια σας.